Νομίζω το ναυτικό σαλόνι πολλά χρόνια τώρα είναι ένας θεσμός για τον κλάδο. Οπότε βλέπουμε συνέχεια εταιρείες να αυξάνονται, όπως αντίστοιχα και ο κόσμος. Γνωρίζουμε νέους συνεργάτες, ενισχύουμε τις ήδη υπάρχοντες σχέσεις. Ο κόσμος μας μαθαίνει καλύτερα όλους και τον κλάδο. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι ο άνθρωπος ο οποίος θα έρθει να επισκεφτεί το ναυτικό σαλόνι θα μπορέσει όχι απλά να δει μερικές υπηρεσίες ή ένα μικρό κομμάτι της αγοράς, θα μπορέσει να δει όλο το εύρος της αγοράς. Είναι ένας τρόπος να μάθουμε καλύτερα τον χώρο και αυτοί που είμαστε μέσα να μάθουμε καλύτερα κάποιες πτυχές του που ίσως να μην έχουμε τόσο εξειδικευμένη γνώση, αλλά και ο πελάτης μαθαίνει καλύτερα και τον κάνει να ενδιαφέρεται παραπάνω για να μπει, να ενισχύσει την παρουσία του ή ακόμα να επεκταθεί κιόλας. Όπως πέρυσι, έτσι ήρθαμε και φέτος και του χρόνου θα είμαστε εδώ πέρα. Θεωρούμε ότι μας έχει κάνει πολύ καλό μέχρι τώρα.